επιτυχημένο. Πώς μπορεί κάποιος να επιμένει να είναι άρρωστος? Η αρρώστια είναι η κληρονομιά μου. Η μάνα μου πέθανε τρελή. Η μητέρα σου ήταν σχιζοφρενής. Εσύ είσαι απλά τοξικομανής. Είμαι ο Ορφέας. Αν βάλω την κιθάρα μου και αρχίσω να τραγουδώ. Θα έχω χιλιάδες φίλους. Χιλιάδες ανθρώπους να μ' αγαπούν. Ποιος τον χρειάζεται το γέρο μου και τις δυο μικρές μου αδελφές? Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Το πραγματικό σου όνομα είναι Μαρία. Η μητέρα σου, Ευρυδίκη, έχει πεθάνει εδώ και 7 χρόνια. Εσύ έζησες για ένα διάστημα με τον πατέρα και τις δυο σου αδελφές, ώσπου έφυγες για να σπουδάσεις. Ακολούθησε ο εθισμός σου στα οπιούχα. Με το θάνατο της μητέρας σου έγινες βία. Κυρίως προς τον εαυτό σου. Τα τελευταία 5 χρόνια αποπειράθηκες 4 φορές να αυτοκτονήσεις. Εισηχθήσασε παρόμοια εγκλήματα 15 φορές. Πριν 3 μέρες σε φέραν εδώ. Σε βρήκε η συγκατοικό σου και από ό,τι καταλαβαίνω και ερωτικό σύντροφό σου στο μπάνιο με τις φλέβες σου κομμένες. Έχοντας πάρει πριν πνευματικές ουσίες. Η αλήθεια είναι ότι το ιστορικό σου μου δείχνει ένα πρόσωπο ευαίσθητο που θέλει προσοχή, που ζητάει απεγνωσμένα να αγαπηθεί. Αλλά κανείς δεν πρόκειται να αγαπηθεί αν δεν αγαπήσει πρώτα ο ίδιος τον εαυτό του. Εδώ μαζί μας θα μάθεις να αγαπάς τον εαυτό σου. Θα γίνεις καλά. Δεν μπορεί κανείς να με κλειδώσει πουθενά. Ούτε ο ίδιος ο νονός μου ο θάνατος. Εγώ με το μυαλό μου θα δραπετεύω. Τα τρίπια μου παπούτσια θα πατάνε την πρωινή πάχνη. Άνοιξε την πόρτα τώρα, είμαι καλά. Άνοιξε τη. 12 χορεύοντες πρικυποπούλες με κρατούν από το χέρι και τον γλύφουν. Τα σιδεράκια στα δόντια τους, τα δάχτυλα μου κόβουν. Κανένα δεν με νοιάζει τίποτα και δεν φοβάμαι. Όλη την εβδομάδα και όλο το μήνα και όλο τον καιρό. Σε φίλησαμε να λέω ψέματα στην πλάτα τη μάνα μου, πως είμαι καλά και τα έκοψα. Ξέρεις γιατί βρίσκεσαι εδώ. Σκοτά στα μούτρα σου. Ξέρεις ποιος έφερε εδώ. Μάλλας όλους. Η οικογένειά σου. Σκατά στην οικογένεια, λευτεριά στα παιδιά. Θες να γίνεις καλά. Κάτω η δικτατορία των γιατρών. Κανείς δεν μπορεί να γίνει καλά, αν δεν το θέλει πρώτα ο ίδιος. Κάτω η αστική τους ορθογραφία. Θες να σταματήσουμε για σήμερα, έχουμε όλο τον καιρό μπροστά μας. Θέλω να φύγω. Το ξέρω. Αλλά πρέπει πρώτα να πάψεις να είσαι επικίνδυνη για τον εαυτό σου. Ο πόλεμος για την ελευθερία, αδέλφια μου, συνεχίζεται. Λίγε, είσαι εδώ! Πάνω στο τελευταίο σου επεισόδιο φώναζες πως δεν θες να πεθάνεις, θες να γίνεις καλά. Αν χόρευες στα σταμάτητα από τα μεσάνυχτα μέχρι τις 6 το πρωί θα με καταλάβαινες. Αυτό το αγόρι. Το αγόρι που αχρίστεψε τα πάντα μέσα του για να ζήσει έξω από το παθητικό κορμί του μπορεί να με καταλάβει. Έτσι πως είναι στεφανωμένο από τα φώτα. Πήρε μια κομψή γυναίκα και την έκανε πόλη του. Όσο διέμενε μέσα της, έπινε βότκα με λίγο νερό για να ξεπλένει τα υπνοτικά στο στόμα. Ο κόσμος γύριζε ανάποδα. Τότε έσβηνε όλη της τα φώτα και την έβαζε για ύπνο. Καθώς την έβλεπε που κοιμόταν, πάντα τον έφτιαναν τα κλάματα. Εδώ μαζί μας θα γίνεις καλά. Μαζί σας. Στο υπόσχομαι. Σκατά στα δεσμά! Δεν έκανα ποτέ κανένα καλά! Τι κάνω. Ηχογραφώ τις σκέψεις μου. Είναι το ημερολόγιο μου το 1992. Ένα μπουκάλι κόκκινο κρασί και 100 ασφυρίνες. Οι παρθένες του θράσου μου είναι όλες εδώ. Έτοιμες να με κατασπαράξουν μόλις αποκοιμηθώ. Δύο τρόποι να πας προς τη ζωή. Μέσα από την άρκη. Ή την τρέλα. Είχαμε κάποτε όλη μια μητέρα. Μια μητέρα κι εμείς. Όταν τα σκυλιά τα άφηγαν αυτή δεν φοβόταν. Γύριζε σπίτι μεθυσμένη μόνη μέσα στο σκοτάδι. Τα άσπρα δεν είχαν να πούν τίποτα μπροστά της. Μας έστρεμε στο πάτωμα από τα μαλλιά. Μας έβριζε, μας έφτυνε. Τα άστρα δεν είχαν να πούν τίποτα μπροστά στην ομορφιά της. Τώρα με κρατά σφιχτά στην αγκαλιά της. Τώρα με φυλά, με πνίγει στα φιλιά της. Η αλήθεια είναι ότι το μόνο που θέλω είναι να κρύβομαι από αυτή. Τόσα μαύρα σημάδια στο μέτωπό της, τόσα μάτια φεγγερά στα μπράτσα της και τους μυρούς της. Στιγμές βγαίνουν τα μάτια μου από το κρανίο μου, σαν περιβόλια. Το κρανίο μου έχει γεμίσει αράχνες, το πάχος σπέρματος, μωρού. Έχετε πάρει η φωνή της κατά πάνω μου. Δέντρα και κτίρια κάνουν τόπο για να περάσει όταν με βρίσκει, μεταμορφώνομαι. Μίλα μου. Τι να πω. Με έχει κουράσει τόσο η φωνή μου. Το έχεις νιώσει ποτέ σου αυτό ότι έχεις γεννηθεί σε λάθος τόπο και χρόνο. Και κυρίως μέσα σε λάθος σώμα. Μια πρίγκιπέσσα σαν του λόγου σου δεν πρέπει να μου σκουπίζει τα σάλια. Σταμάτα να λες βλακίες. Βλακίες, ναι.
Είναι ξύπνια, μην είναι όμορφη, βάλει υποψηφιότητα για μη θελά, μην είναι για πάντα δική μου. Πάμε να ξαπλώσουμε. Δεν έχω όρεξη. Με τόσο που παίρνει είναι θαύμα που ακόμη ζει. Σταμάτησα. Από πότε? Από σήμερα. Είναι επικίνδυνο δίχως ιατρική παρακολούθηση. Μαργαρίτα, γλυκιά μου, δεν είναι τίποτα σπουδαίο, αλλά πώς να σου το πω. Δεν θα μπορούσα να ζω εκτός υπερβολής. Ξέρεις τι θα ήθελα. Να κάνω τραμπάλα στις οροφές των λεωφορείων για να μην είναι ξύπνια να με κοιτάς. Να μην μ' άφηνες να διαβάζω όλη τη νύχτα μόνη, ακουγώντας τον ήχο του ψυγείου. Α, να μην πατούσες το φορεμά μου τις προάλλες. Αλλά ούτε εγώ να έχει να τη ζώνη το καινούριο σπαλτό έξω από το αυτοκίνητο. Να μην γέμιζε με λάσπες. Να μην μου κρατούσες μούτρα για πάνω από μια εβδομάδα. Πώς μου θυμίζει τη μητέρα μου όταν μου κρατάς μούτρα. Όλο θυμωμένη τη θυμάμαι. Από τότε που τη διώξαν από τη δουλειά της, τη Χούντα. Μια σκέψη γεμάτη καρδιά. Αυτό και τίποτα άλλο. Το χαμογελό σου δεν θέλει πια να με έχει. Ούτε το κλάμα σου. Το δηλητήριό σου με ετοίμασε το λουτρό. Ο λύκος εδώ θέλει το λουκάνικό μου. Θέλει το ψωμί μου. Θέλει την πύρα μου. Θέλει τον σταυρωμένο στο λαιμό μου. Θεέ μου. Χάρισε μου μια καινούρια αρρώστια που να μην έχει το λύκο για εχθρό. Και ύστερα πέταμε ψηλά, σαν μπάλα ψηλά. Κάρβωσε τη σβάστηκα ψηλά. Φτιά! Να τη βλέπουν οι τρόφιμοι και οι επισκέπτες και να φοβούνται ότι η τύχη τους θα τους ξεβράσει στα σκονισμένα άρβυλα των skinheads. Οι κάρτες στα ρο προέγραψαν ότι θα θερήσει πανούκλα την ανθρωπότητα. Χάρισαν το μέρος μου στον κόσμο σου, Θεέ μου. Έριξα μια διακαταρόλα στην καρδιά σου. Δεν άκουσα ποτέ τι να βρίσκει πάνω. Σου γύρισα την πλάτη, Θεέ μου. Είσαι χαμένος για μένα από την κλίξη. Το φεγγάρι μου μια φέτα ψωμί με βούτυρο. Μη με παρακαλάς να στο χαρίσω. Αν το πάρεις μεταξύ των δοκιών σου, θα σου ληστείς της τελευταίας ελπίδας μου. Σε ρώτησα. Κι το θέλω εγώ τον ουρανό που δεν θέλω να αναπνέω. Τι τον θέλουν αυτοί το στρατό που δεν θέλουν να σκοτώνουν. Τι τους θέλουμε τους μπάτσους όπου βαρεθήκαμε να παίζουμε κρυφτό. Τι τα θέλουμε τα ψυχιατρία, αφού κανείς δεν έχει πια ψυχή να ουρλιάξει πάνω στα πορεία. Γέμισε μη δρόμοι με κόσμο που νομίζει ότι από όλα τα ζώδια η κεφαλή του λιονταριού είναι ομορφότερη.